Γεια σας παιδιά, Κοσμάς εδώ και σήμερα παίζουμε Ocean Survival Part 5. Όπως είχα πει στο άλλο part που καταφέραμε να φτιάξουμε κρασί, θα παίρνω από εδώ και πέρα βαρέλια μαζί μου με κρασί, έχω ετοιμάσει ήδη 2, ώστε να μην χρειάζεται να επιστρέφουμε πίσω από την εξερεύνηση. Και όσο από αυτό, πριν λίγο που δεν τραβούσα βίντεο, μάζευα υλικά για να βαθμίσουμε τη βάρκα και να το κάνουμε πλοίο και να πάμε στις κόκκινες τοποθεσίες. Δείτε πως γίνεται upgrade. Ουσιαστικά τις έχω, δηλαδή μπορώ να πάω, αλλά μου λέει ότι πρέπει να πάω εδώ πέρα level 30 θέλει και εδώ πέρα θέλει level 25. Και εγώ είμαι ακόμα level 16. Εντάξει, δυστυχώς, εντάξει, θέλουμε καιρό ακόμα. Τουλάχιστον μπορούμε να πάμε στην κίτρινη τοποθεσία. Να πάρουμε διάφορα πράγματα, ξανά δηλαδή. Εκτός από αυτό, έκανα μία άλλη υπόσχεση. Ήταν να επεκτείνω λίγο τη σχεδία προς την άλλη πλευρά και αυτό θα κάνω. Να επεκτείνουμε και λίγο. Εδώ με τη σειρά θα το κάνουμε. Να φτιάξουμε το σκηνή. Ωραία. Μια χαρά την επεκτείνουμε προς το παρόν, ώστε να έχουμε αρκετό χώρο για να μπορούμε να κινούμαστε πιο εύκολα και πιο συστηματικά. Να βρω τώρα τα rugs. Ναι, ένα rug, ωραία. Ας φτιάξουμε κι άλλο σκηνή. Χτίζουμε κι άλλη βάση εδώ πέρα. Αλλά 2 θέλει. Και μετά θα ξαναπάμε άλλη για μια εξερεύνηση πάλι. Να ξαναεξερευνήσουμε εκείνο το ωραίο το νησάκι. Βασικά, εκτός από αυτό σκέφτηκα μια άλλη πολύ καλή ιδέα. Κάτι άλλο μπορούμε να χτίσουμε. Για να δω. Με αυτό μπορούμε να κόβουμε δέντρα. Το κραφτάρω. Build. Δεν το βάζουμε εκεί. Θέλει αυτό εδώ πέρα για να φυτευτεί. Για να δω στο chest τι έχω βάλει. Έχω αρκετό από αυτό. Ας το πάρουμε, ωραία. Ας πάρουμε και αυτό εδώ πέρα το κουτί. Και ας φυτέψουμε το δέντρο μας. Σε 5 λεπτά θα φυτευτεί ένα δέντρο. Όπως βλέπετε. Βλέπετε παιδιά, αναπτυσσόμαστε σιγά σιγά. Γινόμαστε καλύτεροι στο παιχνίδι. Ας πάρουμε εδώ πέρα τα rugs. Ας χτίσουμε κι άλλο.
Ωραία, άλλο θα βάλουμε εδώ πέρα και αρκετή επέκταση κάνουμε προς τα εδώ. Όσο πάει θα το επεκτείνουμε όσο γίνεται. Ξέχασα μόλις την πείνα μου και τη δίψα μου. Θα πάρω ένα βαρέλι και θα στανιάρω, δείτε. Με στάνιαρε φουλ. Θα έχω και τα ποτήρια έτοιμα. Παίρνω τις πατάτες και βάζω άλλες να ψήνονται. Παίρνουμε και το ραγκ. Αστόχισα. Τώρα μου λέει inventory is full. Να πάρουμε και αυτό εδώ πέρα το rag. Και να χτίσουμε και άλλη μία βάση, ώστε να επεκτείνουμε καλά τη σχεδία μας και συμμετρικά. Άλλο ένα θέλουμε. Για να φτιάξουμε σκηνή. Βλέπω εκεί πέρα ένα. Ωραία, το πρόλαβα. Inventory is full. Τι να διαγράψω τώρα από όλα αυτά. Εντάξει, θα γράφω τις πατάτες. Δεν χρειάζονται πουθενά έτσι κι αλλιώς. Ωραία. Μια χαρά το χτίσαμε, μια χαρά. Έχουμε και αρκετό χώρο εδώ πέρα. Μια χαρά. Όλα κομπλέ. Ας πιούμε εδώ πέρα και το νεράκι μας. Και ας πάμε πάλι για μια εξερεύνηση. Λέω να πάμε τώρα στο νησάκι το που είχαμε πάει πιο παλιά. Γιατί και αυτό καλό νησάκι ήταν. Ωραία, φτάσαμε. Έχουμε και το Hammer έτοιμο να με το που δεν πρόλαβε καν να μου σκάσει damage. Ενώ ο άλλος λύκος που ήταν στο άλλο νησί εδώ μεταξύ μου σκάσε αρκετό. Ωραίο και το νησάκι τη νύχτα. Βέβαια είναι λίγο παράξενο, αλλά ωραίο. Τρία planks, ωραία. Stone. Inventory is full. Εντάξει, μπορούμε να πάρουμε και άλλα πράγματα. Κόψουμε τα δεντράκια. Δείτε πως είναι το πλοίο, πόσο ωραίο και μεγάλο είναι. Να το. Πάρουμε και άλλη πέτρα. Είναι χρήσιμη πέτρα. Τώρα σας έχουμε το Hammer, γιατί αν θυμάμαι καλά στο νησί έχει δύο λύκους. Στο άλλο δηλαδή εκείνο το μέρος. Γι' αυτό θα είμαστε σε ετοιμότητα. Πάμε γιόλο.
Το βράδυ βέβαια είναι λίγο πιο επικίνδυνα γιατί οι λύκοι δεν φαίνονται. Αλλά θα το ρισκάρουμε. Είμαστε με 100 HP, έχουμε περάσει τόσα πολλά. Θα επιβιώσουμε. Νάτος. Και πήγε και μέρα με το που με είδε. Μου σκάσε 12 damage, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Ας πιούμε και το νεράκι μας. Ας φάμε και τις πατατούλες μας. Και είμαστε κουμπλέ. Τώρα λογικά θα μου έχει φυτρώσει εκείνο το δέντρο που φύτεψα στη σχεδία μου. Λογικά πάντα. Και μου χάλασε και η αξίνα. Ωραία, δεν μπορώ να φτιάξω άλλη. Τουλάχιστον μπορώ να κόβω δέντρα τώρα. Πήραμε αρκετές πετρούλες. Μου κόπηκε και το δέντρο. Ας πάρουμε και λίγο χώμα. Και τώρα που, εντάξει, μαζέψαμε αρκετά πράγματα, πάμε πίσω στο σπίτι μας. Τελικά δεν χρειάστηκε να χρησιμοποιήσουμε το βαρέλι. Και επιστρέφουμε. Ας πάρουμε και το χώμα. Το χρειαζόμαστε για να φυτεύουμε τα δέντρα μας. Και επιστρέφουμε, ωραία. Για να δω, θα φυτευτεί σε 1,5 λεπτό, ωραία. Ας γεμίσουμε τα ποτήρια με νερό. Ωραία, το πήραμε. Ας πάρουμε και τ' άλλο. Μέσα στο στενάδι εκεί πέρα το πιάσα. Ας βάλουμε και το νερό να ετοιμάζεται. Εγώ λέω παιδιά να χτίσω κι άλλο τέτοιο που φυτεύεις δέντρα. Build. Θα το χτίσω δίπλα στα άλλο. Ωραία. Και θα φυτέψουμε. Μια χαρά. Φυτεύτηκε το άλλο. Ας φτιάξουμε το τσεκούρι και ας το κόψουμε. Συν 3 planks.
Για να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να χτίσουμε και αυτό εδώ πέρα. Θέλει 3 σκηνιά. Chest έχουμε ήδη. The shark is coming. Δεν μπορούμε τώρα. Πρέπει αναγκαστικά να τον πολεμήσουμε. Τον καρχαριούλη. Αλλά πού είναι ο άτιμος? Έχω και το πλοίο εδώ πέρα μπροστά μου. Όταν έχεις και μεγάλη σχέδια. Πού είναι? Νάτος. Θα μας το φάει. Ωραία, τον πρόλαβα. Μια χαρά τη βγάζουμε τη μέρα μας. Μια χαρά και ωραία. Μπορούμε να χτίσουμε σκάλα. Χρειαζόμαστε και βίδες, 12 συγκεκριμένα. Και να δούμε τι χτίσαμε. Ωραία. Θα χτίσουμε τώρα εδώ πέρα σκάλα. Τη χτίσαμε έτσι. Για να δούμε τι άλλο μπορούμε να χτίσουμε. Αυτά είναι για να στερεώνεται. Θέλει αυτό 5 βίδες. Ας φτιάξουμε αρκετές να έχουμε. Και έτσι είναι χρήσιμες οι βίδες. Πόσα σκράπ έχω μαζέψει. Πάλι καλά που τα έχω. Ωραία, στείνουμε εδώ πέρα τους πατσάλους. Θέλουμε σχοινιά. 2 rags. Θα χτίσουμε το πρώτο πάνω όροφο. Θα είναι ωραίος φαντάζομαι. Φτιάξουμε το σκηνή. Δείτε. Ο πρώτος μας πάνω όροφος. Το πιστεύετε παιδιά? Τι καταφέραμε και φτιάξαμε. Είμαστε σούπερ. Θα χτίσω κι άλλη μια πλατφόρμα προς τα πάνω και τέλος μετά. Θα λήξουμε το part.
Πέσαμε και στη θάλασσα. Ας πίνουμε το βαρέλι μας και στανιάρουμε. Πάμε εδώ πάνω. Θα χτίσουμε κι άλλο ένα. Ωραία. Κλείνω, παιδιά, εδώ πέρα αυτό εδώ πέρα το part. Στο επόμενο part θα προχωρήσουμε τη σχεδία μας, θα κάνουμε και άλλες εξερευνήσεις. Και όταν πάμε level 20 επιτέλους, θα δείτε τα υπόλοιπα νησιά. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.